Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε αφράτα τυροκούλουρα, ιδανικά για το σχολείο και φυσικά για τη δουλειά σας. Και ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε τη συνταγή. Θα χρειαστώ ένα μπολ, 300 γραμμάρια νερό μέσα ή μία κούπα και 1/4 ακόμα. Εάν δεν χρησιμοποιήσετε ζυγαριά και χρησιμοποιήσετε κούπα, να φροντίσετε να είναι το 250 ml. 8 γραμμάρια ξηρή μαγιά ή 2 κουταλάκια του γλυκού. Συνολικά η συνταγή μας έχει 470 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 3 κούπες. Προσθέτω τη μισή ποσότητα αρχικά μέσα. Έπειτα θα ρίξω ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο, 100 γραμμάρια τριμμένη γραβιέρα ή μία κούπα και ανακατεύω πάρα πολύ καλά να ομογενοποιηθούν όλα τα υλικά. Και στη συνέχεια θα προσθέσω και το υπόλοιπο αλεύρι να σχηματιστεί μια ζύμη. Ωστόσο, εσείς φίλοι μου, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση τα βίντεο μας, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε να σας δίνουμε ωραίες συνταγές. Τώρα σε λίγο θα αφήσω την ξύλινη κουτάλα και θα ξεκινήσω να πλάθω με τα χέρια. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι συνταγή άλλη με ζύμη θέλετε να δείτε, έτσι. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Θα λαδώσω λίγο τη ζύμη. Σκεπάζω τη ζύμη με μια μεμβράνη και θα την αφήσω να ξεκουραστεί για περίπου 30 λεπτά. Η ζύμη είναι έτοιμη και θα κόψω 100 γραμμάρια για το κάθε τυροκούλουρο. Πλάθω και θα τα ανοίξω όσο είναι το ταψάκι της λαδόκολλας. Αφού ολοκληρώσαμε τα μπαστούνάκια, θα πασαλείψω με έτοιμη σάλσα για πίτσα. Πάρα πολύ καλά και στα πλαϊνά. Έτσι θα βάλετε μπόλικο, μην το φοβάστε καθόλου. Τώρα θα ρίξω λίγο τριμμένη γραβιέρα από πάνω. Και τέλος, για να τα απογειώσουμε, λίγο πάμπρικα γλυκιά. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Δεν θα ψήσω στο φούρνο, συγκεκριμένα θα δουλέψω αυτή τη φριτέζα αέρωσης Home Vero. Είναι 6,5 λίτρα 1500 watt με διάφανο παράθυρο για να βλέπουμε την εξέλιξη του φαγητού μας. Διαθέτει 8 προγράμματα για να μας κάνει τη μαγειρική μας ακόμα πιο εύκολη. Και ψήνουμε στους 180 βαθμούς για 15 λεπτά. Έτοιμα τα τυροκούλουρά μας, θα τα βγάλω. Κοιτάξτε πόσο τέλεια γίνανε. Και ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε, να δούμε τι φτιάξαμε. Αυτή ήταν η συνταγή, φίλοι μου, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω ωραίες συνταγές. Μέχρι την επόμενη συνταγή, να περνάτε καλά. Γεια σας.